Το πάρτι που όλοι περιμένατε. Το μεγαλύτερο beach party σε όλη την Κύπρο. Sensation Beach Party Wide Edition 2012 στο Caparis Beach το Σάββατο 4 Αυγούστου από τις 10 το βράδυ μέχρι τελικής πτώσης. Strictly dress code white. Sensation Beach Party. Pre-sale tickets 25 ευρώ και 30 ευρώ στην είσοδο. Open bar και free party t-shirt. Εισιτήρια προπολούνται στα Capella Music Stores σε όλη την Κύπρο. Γέριμος Motorbikes. Play for all. Mega sponsors. The Brewery Bar Restaurant. Play for all. Θερμός υποστηρικτής Δήμος Ζερίνιας. Πληροφορίες στα τηλέφωνα 99 45 43 54, 99 45 99 37 και 99 47 37 95. Τα έσοδα θα διατεθούν όπως κάθε χρόνο σε φιλανθρωπικό σκοπό. Χορηγός επικοινωνίας το Πολιτεία 106.7.